Έχετε ονειρευτεί ποτέ να ταξιδέψετε σε έναν από αυτούς τους ονειρεμένους προορισμούς? Ας είμαστε ειλικρινείς. Αν δεν το έχετε κάνει ακόμα, πιθανότατα οφείλεται σε δύο λόγους. Ο χρόνος, τα χρήματα ή μερικές φορές και τα δύο. Και αν σας έδειχνα σήμερα έναν απλό τρόπο να κάνετε αυτό το όνειρο πραγματικότητα, μείνετε μαζί μου. Υποθέτω ότι όπως πολλοί ονειρεύεστε να ταξιδεύετε περισσότερο, να ανακαλύπτετε νέους πολιτισμούς. Ίσως έχετε βαρεθεί την κίνηση κάθε πρωί, την έλλειψη ελευθερίας, την απογοήτευσή του να αναβάλλετε συνεχώς τα όνειρά σας. Και εγώ ήμουνα στην ίδια κατάσταση. Ονομάζομαι Μέντι, είμαι 29 ετών. Είμαι παντρεμένος, πατέρας και πριν από 10 χρόνια είχα πάρα πολλά όνειρα. Να ταξιδεύω, να μαθαίνω, να ζω διαφορετικά. Η πραγματικότητα ήταν μια στάσιμη καθημερινότητα. Πολλή δουλειά, λίγη ελευθερία και η αίσθηση ότι άξιζα περισσότερα χωρίς να ξέρω πώς να το πετύχω. Μέχρι που γνώρισα κάποιον που μου άλλαξε τη ζωή. Αυτό που θα μοιραστώ μαζί σας μου επέτρεψε να ταξιδέψω σε πάνω από 40 χώρες, να χτίσω μια 100% mobile ψηφιακή επιχείρηση και να πάρω ξανά τον έλεγχο του χρόνου και των οικονομικών μου. Και μαντέψτε, δεν ήμουν ειδικός στα ταξίδια, ούτε επαγγελματίας του digital. Και αυτή είναι η ομορφιά αυτού του concept. Είναι προσβάσιμο σε όλους. Η ευκαιρία που ανακάλυψα βασίζεται σε μια εταιρεία που ιδρύθηκε το 2013, την MWR Life, η οποία είναι ένα ιδιωτικό ταξιδιωτικό κλαμπ. Πάνω από 10 χρόνια εμπειρίας, πάνω από 600.000 πελάτες παγκοσμίως, πάνω από $100 εκατομμύρια ετήσιο τζίρο, χιλιάδες μέλη που εξοικονομούν χρήματα καθημερινά χάρη σε αυτό το ταξιδιωτικό κλαμπ. Δεν είναι όμως μόνο αυτό. Αυτό το κλαμπ έχει αναπτύξει κάτι μοναδικό. Τη μοναδική ταξιδιωτική πλατφόρμα στον κόσμο που ενσωματώνει τη δική της τεχνητή νοημοσύνη. Μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα μπορείτε να οργανώσετε ένα ολοκληρωμένο ταξίδι και να εξοικονομήσετε εκατοντάδες ευρώ. Είναι επίσης συνεργάτης των μεγαλύτερων ονομάτων της αγοράς, MSC, Costa, Ticketmaster και είναι πιστοποιημένη από την IATA, την ETUA και την Atout France. Με λίγα λόγια, σταθερή, αναγνωρισμένη και καινοτόμα. Δείτε και μόνοι σας. Να πώς είναι η πλατφόρμα μας και οι οικονομίες που θα μπορούσατε να κάνετε από σήμερα. Καλώς ήρθατε στην πλατφόρμα Travel Advantage. Όπως βλέπετε στην οθόνη θα βρείτε όλες τις υπηρεσίες που προσφέρει η εφαρμογή. Θα εστιάσουμε σήμερα σε δύο συγκεκριμένες καρτέλες. Η πρώτη είναι το AI Trip Planner. Η δυνατότητα να σχεδιάσετε ένα ολοκληρωμένο ταξίδι, ξενοδοχείο, πτήση και δραστηριότητες με λίγα κλικ σε λιγότερο από 20 δευτερόλεπτα ανάμεσα σε πάνω από 2 εκατομμύρια προορισμούς, εξοικονομώντας εκατοντάδες ή ακόμα και χιλιάδες ευρώ. Ας πάρουμε για παράδειγμα σήμερα το Μαϊάμι. Από τις 7 έως τις 13 Φεβρουαρίου. Η πρώτη ερώτηση της τεχνητής νοημοσύνης είναι πού θέλετε να πάτε και ποιες ημερομηνίες. Δεύτερη ερώτηση, πόσα άτομα θα είναι στο ταξίδι. Ας πούμε 2 άτομα. Τρίτη ερώτηση, ποιος είναι ο τύπος του budget σας, χαμηλό, μεσαίο ή υψηλό. Τέταρτη και τελευταία ερώτηση, ποιες είναι οι προτιμόμενες δραστηριότητες. Για παράδειγμα, μια βόλτα με αερόβιο σκάφος, extreme sports, περιήγηση στην πόλη, πολιτιστικές επισκέψεις, ό,τι έχει μεγάλη ζήτηση. Και πατάω αναζήτηση. Σε λίγα δευτερόλεπτα θα μου σχεδιάσει το ταξίδι στο Μαϊάμι. Η τεχνητή νοημοσύνη μόλις σχεδίασε ένα ολοκληρωμένο ταξίδι στο Μαϊάμι. Υπάρχει μια σύντομη περιγραφή, τρισδιάστατος χάρτης, όλα τα ξενοδοχεία, πώς να κλείσετε πτήση και το πλήρες πρόγραμμα για μία εβδομάδα. Την πρώτη μέρα προτείνονται αρκετές δραστηριότητες, όπως περιήγηση στην πόλη του Μαϊάμι, 5 τοποθεσίες, 4 στάσεις, 3,5 ώρες. Αν θέλετε περισσότερες λεπτομέρειες για μια δραστηριότητα, απλά κάντε κλικ πάνω της. Εκεί θα βρείτε όλες τις σχετικές φωτογραφίες, μια επισκόπηση της δραστηριότητάς σας, τι περιλαμβάνετε, τι να περιμένετε, βήμα προς βήμα κατά τη διάρκεια της δραστηριότητας, καθώς και σημαντικές κριτικές πελατών από διάφορους ιστότοπους για αυτή τη δραστηριότητα. Ας επιστρέψουμε στην αναζήτησή μας. Θα έχουμε διάφορες προτινόμενες δραστηριότητες. Για την ημέρα 1, για την ημέρα 2 επίσης, θα σας προτείνουμε το αερόπλιο να κάνετε μια περιήγηση γαστρονομίας με τα πόδια. Ημέρα 3, ημέρα 4 έχετε μια ολόκληρη εβδομάδα καθορισμένη. Τώρα ας δούμε την πλευρά του ξενοδοχείου. Θα ξεκινήσουμε με 45% εξοικονόμηση, 43%, 44%, 39%. Αν σταματήσω στο Elser Hotel Miami. Είναι ένα ξενοδοχείο που προσφέρεται στα 2.824 ευρώ την εβδομάδα για 2 άτομα στο διαδίκτυο και εμείς θα το έχουμε μόνο με 1.736 ευρώ την εβδομάδα για 2. Θα εξοικονομήσουμε πάνω από 1.088 ευρώ. Και σας προτείνω να κάνουμε τη σύγκριση ζωντανά σε μια δημόσια πλατφόρμα που όλοι γνωρίζετε.
Λοιπόν, είμαστε εδώ σε αυτή τη δημόσια πλατφόρμα, θα πληκτρολογήσουμε το ίδιο ξενοδοχείο στο Μαϊάμι στις ίδιες ημερομηνίες φυσικά. Και σε αυτή την πλατφόρμα βρίσκουμε πράγματι το ίδιο ξενοδοχείο στα 292 ευρώ την εβδομάδα για 2 συν 630 ευρώ φόρους και τέλη, που μας δίνει 2.822 ευρώ την εβδομάδα για 2, ενώ σε εμάς μπορείτε να το έχετε με 1.736 ευρώ την εβδομάδα για 2. Και φυσικά θα υπάρχουν ξενοδοχεία από 1 έως 5 αστέρια, εσείς στη συνέχεια θα κάνετε κράτηση για τον τύπο ξενοδοχείου που σας ταιριάζει. Και φυσικά σας υπενθυμίζω, εδώ πήρα το Μαϊάμι ως παράδειγμα, αλλά έχετε πάνω από 2 εκατομμύρια διαθέσιμους προορισμούς. Τώρα θα κατευθυνθούμε προς τη δεύτερη καρτέλα που θέλω να μοιραστώ μαζί σας σήμερα, που είναι οι εμπειρίες ζωής. Οι εμπειρίες ζωής είναι ταξιδιωτικά πακέτα που δημιουργεί η εταιρεία, όπου θα βρείτε ένα ξενοδοχείο 4 ή 5 αστέρων τουλάχιστον, συν για παράδειγμα δραστηριότητες, ένα πρωινό. Κάθε εμπειρία ζωής είναι μοναδική με διαφορετικές παροχές. Λοιπόν, θα βρούμε για παράδειγμα αυτή τη στιγμή στον κατάλογό μας τον Δούναβι, το Μαρακές, κρουαζιέρα στη Μεσόγειο, τη Μάλαγα, το Μεξικό, τη Μαλαισία, το Αγκαντήρ, την Πούντα Κάνα ή ακόμα και το Στρασβούργο, το Ορλάντο, τη Λαπωνία, το Μόντρεαλ, τη Ρώμη, το Ρίο. Ποιος δεν έχει ονειρευτεί ποτέ να πάει στο καρναβάλι του Ρίο? Λοιπόν, το προσφέρουμε αυτό στον κατάλογό μας. Κοιτάξτε καλά, 5 ημέρες, 4 νύχτες, 605 ευρώ ανά άτομο η διαμονή και θα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό που ονομάζουμε πόντους επιβράβευσης. Είναι πολύ σημαντικό, τους κερδίζετε κάθε μήνα επειδή είστε μέλος. Ένας πόντος ισούται με $1. Οπότε εδώ θα μπορέσω να αφαιρέσω $300 από τη διαμονή μου. Δηλαδή, θα πληρώσω μόλις 300 ευρώ για τη διαμονή στο καρναβάλι του Ρίο. Και κοιτάξτε τι περιλαμβάνεται μέσα. Κάνοντας κλικ στην εμπειρία ζωής, θα μπορέσετε να λάβετε όλες τις λεπτομέρειες αυτού του ταξιδιού. Εδώ θα έχουμε 5 ημέρες, 4 νύχτες διαμονής, όλα τα πρωινά περιλαμβάνονται και ένα superior δωμάτιο σε αυτό το ξενοδοχείο, το Prodigy Santos Dumont by Wizz. Έχετε τη δυνατότητα εδώ για εξέλιξη καριέρας και για ένα μηνιαίο εισόδημα. Πρώτο επίπεδο, για ένα χαρτοφυλάκιο πελατών 3 μελών, θα λαμβάνετε $120 κάθε μήνα. Τρίτο επίπεδο Platinum, 30 μέλη, 450. Μετά το Titanium στα 750, το Jade στα 1200, το Pearl στα 2400, το Emerald στα 4500. Αυτό που είναι σημαντικό να καταλάβετε εδώ είναι ότι θα έχετε διάφορα επίπεδα που θα ανταποκρίνονται στους στόχους και τις φιλοδοξίες του καθενός. Αν ψάχνετε για ένα συμπλήρωμα εισοδήματος, δείτε τα επίπεδα από Silver έως Titanium. Αν ψάχνετε για ένα επιπλέον εισόδημα, δείτε τα επίπεδα από Jade έως Ruby. Και αν έχετε μια πραγματική φιλοδοξία, μια πραγματική αποφασιστικότητα, έχετε επίπεδα που είναι ενδιαφέροντα όπως Sapphire, Diamond, Double Diamond, Triple Diamond, Blue Diamond ή ακόμα και Black Diamond. Το μόνο που θέλω να πω εδώ είναι ότι αυτό δεν πέφτει από τον ουρανό. Πρέπει να δουλέψετε, να έχετε πειθαρχία και μακροπρόθεσμο όραμα και πάνω απ' όλα να εκπαιδευτείτε. Έχετε τη δυνατότητα εδώ για εξέλιξη καριέρας και για ένα μηνιαίο εισόδημα. Πρώτο επίπεδο, για ένα χαρτοφυλάκιο πελατών 3 μελών, θα λαμβάνετε $120 κάθε μήνα. Δεύτερο επίπεδο, το επίπεδο Gold, για ένα χαρτοφυλάκιο πελατών 12 μελών, είναι $300 κάθε μήνα. Τρίτο επίπεδο, Platinum, 30 μέλη, 450. Στη συνέχεια έχουμε το Titanium στα 750, το Jade στα 1200, το Pearl στα 2400, το Emerald στα 4500. Αυτό που είναι σημαντικό να καταλάβετε εδώ είναι ότι θα έχετε διάφορα επίπεδα που θα ανταποκρίνονται στους στόχους και τις φιλοδοξίες του καθενός. Αν ψάχνετε για ένα συμπλήρωμα εισοδήματος, δείτε τα επίπεδα από Silver έως Titanium. Αν ψάχνετε για ένα επιπλέον εισόδημα, δείτε τα επίπεδα από Jade έως Ruby. Με φιλοδοξία και αποφασιστικότητα φτάνετε στο Diamond. Το μόνο που θέλω να αναφέρω εδώ είναι ότι προφανώς αυτό δεν πέφτει από τον ουρανό. Θα πρέπει να δουλέψετε, να έχετε πειθαρχία και να έχετε ένα μακροπρόθεσμο όραμα και πάνω απ' όλα να εκπαιδευτείτε. Έχετε τη δυνατότητα εδώ για εξέλιξη καριέρας και για ένα μηνιαίο εισόδημα. Πρώτο επίπεδο, για ένα χαρτοφυλάκιο πελατών 3 μελών, θα λαμβάνετε $120 κάθε μήνα. Δεύτερο επίπεδο, το επίπεδο Gold, για ένα χαρτοφυλάκιο πελατών 12 μελών, είναι $300 κάθε μήνα. Τρίτο επίπεδο, Platinum, 30 μέλη, 450. Στη συνέχεια έχουμε το Titanium στα 750, το Jade στα 1200, το Pearl στα 2400, το Emerald στα 4500.
Αυτό που είναι σημαντικό να καταλάβετε εδώ είναι ότι θα έχετε διάφορα επίπεδα που θα ανταποκρίνονται στους στόχους και τις φιλοδοξίες του καθενός. Αν ψάχνετε για ένα συμπλήρωμα εισοδήματος, δείτε τα επίπεδα από Silver έως Titanium. Αν ψάχνετε για ένα επιπλέον εισόδημα, δείτε τα επίπεδα από Jade έως Ruby. Και αν έχετε μια πραγματική φιλοδοξία, μια πραγματική αποφασιστικότητα, έχετε επίπεδα που είναι ενδιαφέροντα όπως Sapphire Diamond, Double Diamond, Triple Diamond, Blue Diamond ή ακόμα και Black Diamond. Το μόνο που θέλω να αναφέρω εδώ είναι ότι προφανώς αυτό δεν πέφτει από τον ουρανό. Θα πρέπει να δουλέψετε, να έχετε πειθαρχία και να έχετε ένα μακροπρόθεσμο όραμα και πάνω απ' όλα να εκπαιδευτείτε. Έχετε τη δυνατότητα εδώ για εξέλιξη καριέρας και για ένα μηνιαίο εισόδημα. Εδώ έχετε την ευκαιρία για εξέλιξη της καριέρας σας και για μηνιαίο εισόδημα κάθε μήνα. Πρώτο επίπεδο, για ένα πελατολόγιο 3 μελών θα κερδίζετε $120 κάθε μήνα. Δεύτερο επίπεδο, το επίπεδο Gold, για ένα πελατολόγιο 12 μελών είναι $300 κάθε μήνα. Τρίτο επίπεδο Platinum 30 μέλη 450, στη συνέχεια έχουμε το Titanium στα 750, το Jade στα 1200, το Pearl στα 2400, το Emerald στα 400. Αυτό που είναι σημαντικό να καταλάβετε εδώ είναι ότι θα έχετε διαφορετικά επίπεδα που θα ανταποκρίνονται στους στόχους και τις φιλοδοξίες του καθενός. Αν ψάχνετε για ένα συμπλήρωμα εισοδήματος, δείτε τα επίπεδα από Silver έως Titanium. Αν ψάχνετε για ένα επιπλέον εισόδημα, δείτε τα επίπεδα από Jade έως Ruby. Και αν έχετε μια πραγματική φιλοδοξία, μια πραγματική αποφασιστικότητα, έχετε ενδιαφέροντα επίπεδα όπως Sapphire, Diamond, Double Diamond, Triple Diamond, Blue Diamond ή ακόμα και Black Diamond, το μόνο που θέλω να αναφέρω εδώ είναι ότι προφανώς αυτό δεν πέφτει από τον ουρανό. Θα πρέπει να δουλέψετε, να έχετε πειθαρχία και να έχετε ένα μακροπρόθεσμο όραμα και πάνω απ' όλα να εκπαιδευτείτε. Για να επωφεληθείτε από όλα αυτά τα πλεονεκτήματα, δημιουργήσαμε μια φόρμουλα που ονομάζεται πακέτο Turbo. Θα σας δώσει πρόσβαση σε όλες τις υπηρεσίες, τη δυνατότητα να μοιραστείτε την πλατφόρμα σας με 4 κοντινούς σας ανθρώπους. Μόνο $588 στην αρχή και μετά $120 το μήνα. Αλλά εδώ είναι η πραγματική χρυσή ευκαιρία. Κάθε μήνα τα $120 σας δεν ξοδεύονται. Μετατρέπονται σε πόντους επιβράβευσης. Και ακόμα καλύτερα σας πιστώνουμε το διπλάσιο, δηλαδή 240 πόντους επιβράβευσης, το ισοδύναμο των $240. Με απλά λόγια, κάθε μήνα πληρώνετε, αλλά κερδίζετε το διπλάσιο σε αξία που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για ταξίδια. Και αν ακόμα αναρωτιέστε, ναι, αλλά Μέντι, τι γίνεται με τη μηνιαία συνδρομή? Η απάντηση είναι απλή. Συστήστε μόνο 3 μέλη στο κλαμπ και η συνδρομή σας αυτοχρηματοδοτείται πλήρως. Προσθέστε σε αυτό, κάθε χρόνο έχετε την ευκαιρία να χρησιμοποιήσετε το 100% των πόντων επιβράβευσής σας σε έναν από τους προορισμούς που περιλαμβάνονται στον κατάλογο των Life Experience. Το αποτέλεσμα είναι ότι ταξιδεύετε κάθε χρόνο δωρεάν και ταυτόχρονα αναπτύσσετε μια επιπλέον πηγή εισοδήματος. Αφού είδατε όλα αυτά, έχετε 2 επιλογές. Η πρώτη, να κλείσετε αυτό το βίντεο και να επιλέξετε να μην αλλάξετε τίποτα σήμερα και σε ένα χρόνο να κοιτάτε πίσω λέγοντας στον εαυτό σας ότι θα έπρεπε να είχατε αδράξει αυτή την ευκαιρία. Δεύτερη επιλογή, να έρθετε μαζί μας. Τώρα, να αρχίσετε να ταξιδεύετε σε μειωμένες τιμές, να δημιουργήσετε τη δική σας ψηφιακή επιχείρηση, να χτίσετε την ελευθερία που σας αξίζει. Χιλιάδες άνθρωποι το έχουν ήδη κάνει πριν από εσάς. Το μόνο ερώτημα είναι, θα είστε εσείς ο επόμενος?